Είναι πολύ σημαντικό το παιδί να έχει σωστές βάσεις. Έχουμε πει και σε προηγούμενο βίντεο ότι πολλά ξεκινούν από την κοιλιά της μαμάς, όμως και η περαιτέρω αγωγή και εκπαίδευση παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Τώρα, εγώ γιατί ασχολήθηκα με βιβλίο του νηπιαγωγείου ως δασκάλα? Επειδή πολλά χρόνια είχα παιδάκια της πρώτης δημοτικού, έβλεπα ότι κάποια από αυτά δεν ήταν τελείως έτοιμα για τη μαθησιακή διαδικασία του δημοτικού σχολείου. Δηλαδή, ακόμα δεν αυτοεξυπηρετούνταν. Δεν είχαν μάθει τις έννοιες του χώρου, του χρόνου, του προσανατολισμού, που είναι πολύ σημαντικά πράγματα για να ξεκινήσεις την πρώτη δημοτικού. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα να γράψω ένα βιβλίο με ποιηματάκια που είναι εύκολο για εκμάθηση, βοηθάει αργότερα και στο λόγο και στις εκθέσεις, ώστε μέσα από αυτό το παιδάκι να ξεκινήσει σωστές προσωπικές συνήθειες. Αν λοιπόν το διαβάζουμε συνήθως το βράδυ πριν κοιμηθεί, ώστε να το μάθει κάποια φορά απ' έξω μετά από τις πολλές επαναλήψεις, θα έχουμε τεράστιο όφελος. Γιατί η εποχή μας είναι δύσκολη, η βία είναι πολύ, οι κακές επιρρεώσεις είναι πάρα πολλές και πρέπει να έχουμε διαρκώς επαγρύπνηση πάνω από το παιδί. Λοιπόν, αυτό το βιβλίο είναι το παπάκι ο νηπίο πάει στο νηπιαγωγείο και μαθαίνει πράγματα στο παιδί, πάρα πολύ χρήσιμα, αυτοεξυπηρέτηση, συναναστροφή με τους φίλους, πώς να γράφει σωστά, πώς να επικοινωνεί σωστά, τι να κάνει με το συμμαθητή του που έχει μια αναπηρία. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και επίσης το ίδιο βιβλίο είναι μεταφρασμένο και στα αγγλικά, πάλι σε ποιηματάκια, μια και τα παιδιά μας από πάρα πολύ μικρά μαθαίνουν την αγγλική γλώσσα. Θα χαρώ πάρα πολύ να ακούσω τα σχόλιά σου, εάν το έχεις χρησιμοποιήσει. Καλημέρα.